Πιο έξω λίγο, να κάνεις, κάνε πιο έξω να κάνεις σου τουλάχιστον. Πέντε ρε, πέντε ζητά. Έλα, ρε. Ζητά πέντε. Κοίτα τι έγινε εδώ τώρα. Μπράβο ρε Νίκο, μπράβο ρε Νίκο. Πω πω τι έσωσε ο Νίκος τώρα. Ήτανε Πώς έφυγε αυτός μόνος τώρα. Τι έγινε τώρα. Τι άκουσα. Τραχανά άκουσα. ξέρω εγώ μόνο έτσι. Γιόμες. Τα τέτοια που έκανε η Αθήνα είναι... Όχι και ματάκια. Έφυγε. Πίεσε. Έλα τώρα. Έλα ρε Γρηγόρη. Την πήρε. Πάτε γρήγορα. Δεν μπορεί. Α, τι μη μπάλα. Δυνατά Γρηγόρη, έλα.